θέλω να πω ότι στις εκλογές αυτές η Νέα Δημοκρατία προσέρχεται με ιδιαίτερη αισιοδοξία. Η ιονή σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση είναι ιδιαίτερα καλή, ιδιαίτερα θετική για τη Νέα Δημοκρατία σε σύγκριση με το ΣΥΡΙΖΑ, το απερχόμενο κυβερνητικό κόμμα, και τούτο διότι ο ΣΥΡΙΖΑ κατέρχεται ακροτηριασμένος σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Δεν είναι μόνο επώνυμα στελέχη και 25 βουλευτές που αποχώρησαν από το ΣΥΡΙΖΑ. Καθημερινά ανακοινώνονται δεκάδες, εκατοντάδες αποχωρήσεις στελεχών, μέχρι και ο λογογράφος του κυρίου Τσίπρα, πληροφορηθήκαμε σήμερα, αποχώρησε από το συνονθήλευμα αυτό συνιστοσών και τάσεων που αποτελούν το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι μόνο ο ακροτηριασμός του ΣΥΡΙΖΑ που μας δημιουργεί βάσιμες ελπίδες ότι η Νέα Δημοκρατία θα κόψει πρώτη το νήμα των εκλογών, αλλά κυρίως η διάψευση των προσδοκιών που έχουν καλλιεργηθεί στους πολίτες πριν τις εκλογές της 25ης Ιανουαρίου. Ο ΣΥΡΙΖΑ έταζε στους πάντες τα πάντα, υιοθετώντας κάθε αίτημα, λαΐκιζε, τάζοντας λαγούς με πετραχίλια προς κάθε κατεύθυνση και ανταυτόν έφερε το τρίτο, το πιο επώδυνο, το χειρότερο μνημόνιο, το μνημόνιο της αριστεράς, το μνημόνιο που έχει την υπογραφή Τσίπρα-Καμένο. Τώρα λοιπόν οι πολίτες ξέρουν, μπορούν να κρίνουν και να συγκρίνουν. Κέρδισαν τις εκλογές υποσχόμενοι ότι θα καταργήσουν τον έμφυα που τόσο στοίχησε στη Νέα Δημοκρατία προεκλογικά. Υποσχέθηκαν ότι θα καταργήσουν θα επαναφέρουν τη 13η σύνταξη και αντί για 13η σύνταξη, οι συνταξιούχοι είχαν ουρές για να λάβουν όλοι σε ένα μέρος της σύνταξής τους από τα ATMs. Υποσχέθηκαν ότι θα επαναφέρουν το αφορολόγητο στις 12.000, ότι θα αποκαταστήσουν μισθούς και συντάξεις. Και όλα αυτά αποδείχθηκαν φαινάκια. Νομίζω λοιπόν ότι οι πολίτες σήμερα μπορούν να βγάλουν πιο ασφαλή συμπεράσματα, γιατί αυτή η κυβέρνηση είναι που έφερε έναν δυσθεώρητο λογαριασμό για την χώρα μας. 90 δισεκατομμύρια η νέα δανειακή σύμβαση, το νέο μνημόνιο, και εξ αυτών 25 δισεκατομμύρια μόνο για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Και τα 25 δις αυτά που βαρύνουν τις πλάτες των Ελλήνων πολιτών είναι καθαρά έργα των χειρών της συγκυβέρνησης Τσίπρα-Καμένου. Δεν υπήρχε καμία ανάγκη ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών μέχρι τον Ιανουάριο του 2015. Η άφρονα επιλογή του δημοψηφίσματος που οδήγησε στα capital controls είναι αυτή που ανάγκασε η χώρα να επιβαρυνθεί με τα 25 δις της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών. Αν αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση στο ΣΥΡΙΖΑ, απέναντι η Νέα Δημοκρατία, ξεκινώντας με αφετηρία το ποσοστό των προηγούμενων εθνικών εκλογών, το 28%, με νέα ηγεσία, έχοντας κάνει την αυτοκριτική της για λάθη, αστοχίες ή παραλήψεις που έγιναν στο διάστημα της διακυβέρνησής της, προσέρχεται με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και αισιοδοξία για την νίκη στις επικείμενες εκλογές. Νομίζω ότι όλοι σήμερα αντιλαμβάνονται ότι στο 7μηνο που μεσολάβησε από την προηγούμενη εκλογική αναμέτρηση όχι μόνο διαψεύστηκαν ελπίδες, αλλά ό,τι μετρήσιμο υπάρχει στη χώρα χειροτέρευσε. Κάθε δείκτης της οικονομίας έχει επιβαρυνθεί. Εκεί που μιλάγαμε για πλεονάσματα και ανάπτυξη, έχουμε γυρίσει στην ύφεση. Η ανεργία που έδειχνε έστω με αργούς ρυθμούς να μειώνεται, επανήλθε ακόμη περισσότερο διημύτερη. Τα λουκέτα στην αγορά που πέφτουν βροχή, 70.000 επιχειρήσεις έχουν φύγει στη γειτονική μας Βουλγαρία. Κάθε τι μετρήσιμο έχει επιβαρυνθεί στην οικονομία. Και ιδιαίτερα θα έλεγα για τον αγροτικό
κόσμο, τον αγροτικό τομέα, την πρωτογενή παραγωγή, το μνημόνιο της αριστεράς είναι ένας πραγματικός Αρμαγεδόνας. Και επειδή είμαστε και σε μια περιοχή στην οποία δραστηριοποιείται ικανός αριθμός αγροτών, θα ήθελα να θυμίσω ότι όσα με σθένος εμείς ως προηγούμενη κυβέρνηση αποτρέψαμε από τα μέτρα για τα οποία μας πίεζε τότε η Τρόικα και οι δανειστές, ήρθανε με αυτή την κυβέρνηση στη χειρότερη τους εκδοχή. Και δεν μιλώ μόνο για την επιμήκυση της διάρκειας ζωής στο γάλα που αποτέλεσε και λόγω της δικής μου παραίτησης, όπως ίσως θυμόσαστε. Τότε για την επιμήκυση κατά 2 ημέρες από 5 σε 7 υπήρχε ένας οριμαγδός ανακοινώσεων, αντιδράσεων και από εκπροσώπους συλλογικούς των αγελαδοτρόφων. Κάποιοι εξ αυτών ζήταγαν και τη δική μου κεφαλή επιπίνακη, την παραίτησή μου. Παραιτήθηκα, θυμόσαστε, και απετράπη τότε η επιμήκυση της διάρκειας ζωής του γάλακτος στις 11 ημέρες, όπως αξίωναν οι εταίροι και οι δανειστές, επικαλούμενοι την εργαλειοθήκη του ΟΣΑ που παρουσιάστηκε ως οι πλάκες του Μωυσέου στην Ελλάδα. Σήμερα, που δεν υπάρχει κανένας χρονικός προσδιορισμός, κανένα χρονικό όριο στη διάρκεια ζωής του γάλακτος, δεν είδα ούτε καν μια ανακοίνωση από τόσες ενώσεις αγελαδοτρόφων, κτηνοτρόφων, έστω για την τιμή των όπλων. Αλλά πέραν του ζητήματος του γάλακτος, για το οποίο έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία επειδή το χειρίστηκα ως αναπληρωτής Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων σε ένα ικανό διάστημα της προηγούμενης κυβέρνησης, σε όλους τους τομείς και στον πρωτογενή τομέα έχουμε τραγική επιβάρυνση. Πολύ χειρότερες, δραματικές εξελίξεις. Έλεγαν ότι είναι δυσβάσταχτη η φορολόγηση του 13% που επευλήθη για πρώτη φορά στους αγρότες, όταν σε όλες τις άλλες κοινωνικές ομάδες ήταν στο 26%, στους ελεύθερους επαγγελματίες. Θεωρούσαν δυσβάστακτη την προκαταβολή του 27,5%. Και με το μνημόνιο που μας έφεραν, ο λογαριασμός πια είναι ασήκωτο βουνό. Πριν προλάβουν να πούν δόξα σου ο Θεός οι αγρότες που αποτρέψαμε τότε τα χειρότερα, λένε βόηθα Παναγιά, γιατί ήρθε πραγματικά ο ρημαγδός με τα μέτρα που έφερε η συγκυβέρνηση Τσίπρα-Καμένη. Φορολόγηση στο 20% και στο 26% για τους αγρότες, σύμφωνα με το μνημόνιο. Τριπλασιασμός των εισφορών στον ΟΓΑ, και είναι ένα ερώτημα πώς θα μπορέσουν οι αγρότες να πληρώσουν αυτές τις εισφορές, ή απλά θα αυξηθούν οι ληξιπρόθεσμες οφειλές που ήδη είναι μεγάλες στον ΟΓΑ. Φορολόγηση των αγροτικών επιδοτήσεων, οι οποίες δεν φορολογήθηκαν ποτέ στη χώρα από την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση από την Νέα Δημοκρατία και τον Καραμαλή το 1980, και μάλιστα η κυβέρνηση αυτοτσαλακώθηκε, διότι λίγους μήνες πριν είχε ψηφίσει νόμο με τον οποίο φορολογούσε τις επιδοτήσεις άνω των 12.000 ευρώ και τώρα τις φορολογεί από το πρώτο ευρώ. Κατάργηση μια σειράς φοροαπαλλαγών, όπως η επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης στο αγροτικό πετρέλαιο. Εκτείναξη του ΦΠΑ στα αγροτικά προϊόντα και στα αγροτικά εφόδια, λιπάσματα, φυτοφάρμακα, ζωοτροφές. Σηκώθηκε ο κύριος Αποστόλου, αναπληρωτής Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, στα πρώτα προαπαιτούμενα από το βήμα της Βουλής, και μόνο που δεν πανηγύρισε ότι συγκράτησε τον ΦΠΑ στα αγροτικά προϊόντα και εφόδια στο 13%. Και πριν ολοκληρώσει την ομιλία του, ο συνάδελφός του, παριστάμενος εξεβονίμων Υπουργός Οικονομίας, ο κύριος Τσακαλώτος, τον τσαλάκωσε κυριολεκτικά, καταθέτοντας νομοθετικές βελτιώσεις που πήγε τα εφόδια και τα αγροτικά προϊόντα στο 23%.